Πολύ βαριά η διάλυση. Πολύ βαριά. Τελείσα. Ναι. Αυτά ήταν σούπερ βρεγμένα τώρα. Ναι. Τώρα δεν θα σερνούν γιατί θα είναι τώρα. Μεγάλη ήταν αυτό η κουμούλα και άλλα τόσα πέρα. Είδες. Ναι. Άμα δεν είναι καλά είπα. Έχεις φαντάξει τα άλλα στέλνει. Και τα φέρε εδώ.
τελειώνουν. Λίγα έμειναν. Δεν μπορώ εγώ γιατί Δεν μπορείς. δεν μπορώ η μέση του να ρίχνει. Δηλαδή, άστο καλύτερα μην την κουράσω. Όχι, τι δεν μπορείς. Εμένα ρε. Θα σε πάρει τώρα. Αν δεν σε πήρε θα σε πάρει τώρα. Ρίξε μπουρδαρο. Ρίξε μπουρδαρο στη μαϊμού. Όλα πάμε, Γεια. Χριστίνα. Σιγά σιγά προχωράει και προς εδώ. Αυτό είναι τίγκα φρεγμένα. Έχει μια καρέκλα παλιά. Τώρα τελειώσαμε. Για κάψιμο, όχι. Θα πάμε. Τόσα και με και καρέκλες θα κάτσουν. Τι καρέκλες εδώ, τηλεοράσεις του 80 τις κρατάει. Στο τέλος θα τις πετάξεις. Όλα. Φτάνει. Άντε εδώ στον δρόμο ό,τι έχει πέρτα. Μια που είναι τώρα έτσι. Να τελειώνει και με αυτά. Χειμώνας μπαίνει. Τώρα
Καθαρά να είναι. Τώρα έχουν πάρει τα πανία μου, είναι τα κάτω. Τα κάτω είναι σάπια. Τα φύλλα δεν ούτε ξέρουμε τι πιάνουν. Έλα φύλλα ρε, φτιάχνει, φύλλα πουλίκια. είσαι και σάπισαν τα Πού φύλλα. λέγε. Ας πιάσει. Άσε το. Και Δεν θα είναι. βάλει τα πλήν στα χέρια μου. Δεν είναι σκατά. Φύλλα είναι σάπια. Τελειώσαν τι ήσανε, έμειναν κάτι σάκνα που δεν τα βλέπουμε. Εντάξει, με την ντουγράνα θα τα μάσουμε. Εδώ έχει τίποτα κάτω. Ε? Έχει τίποτα κάτω εδώ. Όχι, όχι, τα πήρα εγώ αυτά. Άπλωνε κι όλα κι άλλο. Τι? Άπλωνε κι όλα, λέω, τα βλέπω. Α, Αυτή τη βλέπεις που γελάς. Αυτή εδώ τη βλέπεις. Α, αυτή ναι. Με υποτροφία σπούδαση παρακαλώ. Τι θα λες χαζί είναι. Πού χαζί είναι με υποτροφία. έτσι με είπε. Χαζί. Χαζί ποιος σου είπε. Τι είπε? Δεν είπε ότι είσαι χαζί ρε. Τι είπε? Ας λέει αυτή στον κόσμο. Τι στον κόσμο. Τη βλέπεις λέω αυτή. Τα γυαλιά μας πέρασε. Άρα, σε πήρε ο διευθυντής μιας εταιρείας να πούμε σχολείων και δεν δέχτηκες να πας. Έκανα μια πλάκα δηλαδή. Τώρα τι θα νομίζω ότι την είπα χαζή. Πες, Όχι, αφού σε τέτοιο. δεν σου είπε χαζί. Εγώ το πρόσθεσα. Εγώ τι είπα. Εσύ λες ότι ας τον κόσμο της. Γιατί ρε, 67 χρονών έγινα, στον κόσμο της πού θα είναι. Μόνο εγώ δεν είμαι στον κόσμο. Ξέρεις γιατί στο λέω. Κάνομαι νεαρός παρέα. 25άριδες, 20άριδες, 30άριδες με δέχονται γιατί έχω πολύ χιούμορ. Και μου λένε να πούν τον βλέπεις αυτόν και αν ξένο, τον βλέπεις αυτόν. Πρώτον τρομπόνι στην Ελλάδα λέει. Κοίτα, τον βλέπεις. Άντε ρε, τι άντε λέει. Αυτός είναι που τον βλέπεις. Έχει κάνει 6 φορές του γύρω του κόσμου. Σόπα, τι σόπα. Πάρ' το παλό και σου. Τον έβγαλε φωτογραφία αυτόν έτσι. Τραβάω βίντεο. Α, βίντεο το πάρει. Όχι, δεν παίρνει τώρα. Α, μα να πάρω πόδα αυτό. Καταγραφή κανόνα. Πού είναι η κάμερα? Α, δεν μπορώ να σου πω. Δεν μπορώ να μας πει, δεν. Πού είναι η κάμερα? Μας παίρνει η κάμερα, Πού είσαι, Κάπου την έχει στήσει. Καλέ εσείς. Καλέ εσείς. Να πάρω πόζα ρε τότε. Δεν βλέπω. Γίνε 1,70, γίνε 1,70. Γιώργο. Από αυτό δώξε εκεί να... Από εκεί είναι δύσκολο. Δύσκολα είναι από εκεί Από φωτιά. εκεί πάει η φωτιά. Α, Εδώ πέρα δεν μπορείς να εντάξει, πλήσεις. μπορείς. Εδώ με το ζόρι πλησιάζει. Δώσα μία από εδώ να πάω. όχι, όχι, δεν χρειάζεται. Δεν Πού, χρειάζεται. δε. Τα μπροστινά ρε, Άστα, τα ρε, μπροστινά. άστα, Για να τελειώνουμε να κάνουμε ένα στιγμή. Τα μπροστινά, έτσι. Να μην είναι τίποτα. Αυτό το μεγάλο το ξύλο το βάλεις και μέσα. Το μεγάλο αυτό. Το χοντρό. Το χοντρό. Ήρμα. Βγήκε πάλι αυτή. Έλα, Ήρμα, Ήρμα. Έλα, κοπέλα μου, έλα. Έλα, κοπέλα μου, Ήρμα. Ήρμα. Έλα. Ήρμα. Αχ, πώς μας βγήκε Άντε, πάλι. γεια. Άντε Ήρμα. Ήρμα. Τα λέμε κάτω στη θεία Άννα. Ήρμα. Βρήκε κανένα αγαπητό. Έλα, κοπέλα μου, έλα. Αν τη βοηθάει, Αχ, Ήρμα. Έρχεται και τη βοηθάει με την πόδι. Τι κάνει καλή, έρχεται και σε βοηθάει. Προηγουμένως η Γενούλα έκανε. Άντε. Να κάνω και εγώ τότε. Μπας και έχουμε βοήθεια. Όχι και σε παίρνει και κανένα φλασκί. Πώς κάνουν τα σκυλιά. Εσύ στην Σιβηρία πήγες. Σιβηρία. Στο Βόρειο Πόλο πήγα. Τώρα στη Σιβηρία. Βόρειος Πόλος πού πήγες. Στη Φιλανδία. Νορβηγία, αλλά τέρμα. Φιλανδία πήγα. Νορβηγία τέρμα όμως. Την τελευταία πόλη. Ήρμα, έλα, κοπέλα μου. Τα Παγόβουνα.
Πήγαμε δηλαδή μέσα με το παγό. Με το κουραζιερόπλαιο. Φημηθεί με τα πόδια. Και όποιος πατάει του δίνει ο καπετάνιος ένα πράγμα. Ένα πράγμα. Μια σφαίρα κλειδί. Ήρμα! Και πάνω δείχνει το Βόρειο Πόλο και σου δίνει αυτό το πράγμα. Ήρμα! Να μην λες μπουρδες και σου λένε ο άλλος κούρα. Περίμενε. Λες δίδυμα να τα παίρνω. Εσύ εγώ δεν ήρθα να αλτήσεις. Εκείνο το όρθιο το χοντρό γιατί το έβαλες στο μεγάλο? Ήταν από πριν. Α, ήταν από πριν. Και τι καίγεται. Σάπιο, μέσα στην υγρασία ήταν. Και πάλι. Απ' έξω θα ήταν, από μέσα δεν θα ήταν. Τι, από έξω τι ήταν. Απ' έξω σάπιο, από μέσα καλά. Έτσι δεν είναι. Τόσο χοντρό γιατί το πετάξαμε? Μαμά δεν είναι, είχε ένα σωρό παρακλάδια. Ήταν από πεύκο ίσως. Πιο πεύκο, από ελιά είναι. Πολιά. Α, η ελιά είναι πολύ δυνατό ξύλο. Ας είναι... Έπρεπε να κάθομαι να κόβω. Έκοψα Δεν μου ένα λες σωρό. μήπως ήταν από εκεί, από το μπαξέ, το έφερες? Ποιο μπαξέρε μαμά, από εδώ από τα ξύλα το έφερα. Α, γιατί και στο μπαξέ. Σιγά μην έφερνα από εκεί πράγμα. Η ελιά είναι δαδί ρε μεγάλο, δαδί. Ας είναι σάπιο. Okay. Πάντως αυτό είναι σαν γιάμπα ρε μεγάλη, το ξέρεις. Ήρμα! Γιάμπα. Παίρνεις έτσι τα τρία που έχει, πιάνεις έτσι λοιπόν και να το χρησιμοποιήσεις όταν φτιάχνεις τα σαλιά που έχει. Ήρμα! Εγώ πάω αντί από εδώ. Κάτσε ρε, κάτσε. Σιγά μην έρθει από εκεί, από εδώ θα έρθει. Α, να η κάμερα. Τι. Λοιπόν, εγώ όποιος δεν κατάλαβε είμαι θείος του. Για όποιον δεν κατάλαβε. Θείο Γιώργο, τα σέβη μου. Ναι, Ο θείος Γιώργος εδώ πέρα είναι μέγας ταξιδευτής. ταξιδευτής βεβαίως. Ναι, σε όλο τον κόσμο, από το Βόρειο Πόλο μέχρι τον Νότιο Πόλο. Ακριβώς. Από τον Ανατολικό Ισημερινό μέχρι τον Δυτικό Ισημερινό. Με λίγα λόγια, 6 φορές το γύρο του κόσμου. Τι Όχι μία. φιλέας Φόγκ και... Ποιος με φτάνει. Και Κα- Ούτε ο Ιμ Σαούν της Σαουδικής Αραβίας ο βασιλιάς. με τον Ιούλιο Βέρν. Δεν ξέρω, ο Λίβερ. Ταξίδεψε. Ποιο Βέρν βρε. Ο Βέρν έκανε ένα κύκλο. Εγώ έκανα 6 φορές τον κύκλο. Πώς. Πάμε λίγο πιο κοντά. Πού να πάμε. Εδώ. Λοιπόν, φέρε εσύ το γουρουνόπουλο το αγριογούρνο να το ψήσουμε. Τώρα που έχει κάρβουνο. Και τι κάρβουνο. Να τι κάρβουνο. Να τι κάρβουνο, για άντε, άντε. Θα το κάνω εγώ ένα βιντεάκι αυτό. Θα πάει σύννεφο, Οχο. Έπρεπε να μου πεις ρε παιδί μου να φέρω να πούμε Τι να θες. τη Σταρ Ελλάς το 97. Ποιο είναι τα 7 ρε. Το 1997 βρε. Α, Τι, περιμένεις να σου φέρω καμιά 18. νόμιζα το 1897. Ναι, σιγά. Α, δεν είσαι τόσο. Ωραία, 59 χρονών είμαι. Α, 59. τώρα 59 είσαι. Ναι, ναι. Και κάτι μήνες, αλλά δεν τους λέω δηλαδή. Ωραία κάρβουνο, Πω. Γιατί δεν φέρει το γουρουνόπουλο, ρε, εσείς 10 λεπτά θα το ψήσουμε. Όχι το αγριογούρνο, όχι το γουρουνάκι. Ήρμα! Ήρμα, πάει Ήρμα. Βόλτα στην πλατεία πει. εδώ έχουμε και τη μαγκούρα. Βεβαίως έχουν τη μαγκούρα, Α, δεν με δεν παίρνει φαίνεται τώρα. τίποτα τώρα να πάρει πιει. Ναι, Έπεσε και η φωτιά, δεν φαίνεται τίποτα. δεν φαίνεται.